Ο Πολιτιστικός και Μορφωτικός Σύλλογος Σινιών, πιστός στο ραντεβού με την παράδοση, διοργανώνει την 26η Διεθνή Συνάντηση Χορευτικών Συγκροτημάτων Σινιές 2025. Τετάρτη 25 Ιουνίου στον προαύλιο χώρο του Δημαρχείου Αχαράβης. Πέμπτη 26 Ιουνίου παράλληλες εκδηλώσεις. Στις 8 το βράδυ στην Περήθεια και στις 9 στους Αυλιώτες. Παρασκευή 27 Ιουνίου στην πόλη της Κέρκυρας στο Περιστήλιο των Ανακτόρων Γεωργίου και Μιχαήλ. Και το Σάββατο 28 Ιουνίου στην Πόρτα Σινιών. Ώρα έναρξης των εκδηλώσεων 9 μετά μεσημβρίας. Είσοδος ελεύθερη.